εάν διαμορφώνονται νέα δεδομένα για την κυβέρνηση. Είχαμε μείνει πριν από όλα αυτά στη ΔΕΘ. Το 18 βγαίνουμε από τα μνημόνια, ατενίζουμε το μέλλον με άλλη διάθεση και με άλλες προοπτικές. Μπαίνουμε στην εποχή της επένδυσης, της ανάπτυξης, της ανάκαμψης και ούτω καθεξής. Και έχουμε φτάσει στο σήμερα. Στο σήμερα που έχουν διαμορφωθεί μέχρι και ασφιχτικές πολιτικές συνθήκες για την κυβέρνηση, με αφορμή την ιστορία του ναυαγίου και των επενδύσεων και τα όσα συμβαίνουν στο εσωτερικό της συγκυβέρνησης με τους ΑΝΕΛ και τις δυστοκίες που υπάρχουν σε κρίσιμα ζητήματα. Αλλάζουν το παιχνίδι λοιπόν όλα αυτά? Εγώ που ακούσατε την κριτική που είπα πριν για τις κυβερνητικές ευθύνες για το ζήτημα του ναυαγίου, αλλά να πάμε στο ευρύτερο πεδίο. Επειδή είναι και εποχές που τρέχουν τα πράγματα ασχέτως από τα δυστυχήματα και τα εγκλήματα. Μην πω τώρα για τις γερμανικές εκλογές και τι αλλάζει στην Ευρώπη, μην πω για τα πρόσφατα κτλ. Για την ερώτησή σου λοιπόν και για να κάνουμε συζήτηση όσο μπορούμε. Επειδή έχω ξαναπεί εγώ ότι έχω σπουδάσει στην Ιταλία, δεν ξεχνάω ότι σε μια δημοκρατία είτε αλλάζει γρήγορα οι κυβερνήσεις είτε εναλλάσσονται, μέσα στη Βουλή ο καθένας, ακόμα και αν είναι εκλεγμένος με τη λίστα ενός κόμματος, και είναι παντού στις δημοκρατίες, συνήθως με κόμματα είναι εκλεγμένοι οι βουλευτές, αλλά εκπροσωπούν συγκεκριμένα κομμάτια πολιτών και σε τελευταία ανάλυση έχουν τη δική τους στάση σε πάρα πολλά ζητήματα. Και ειδικά στην Ιταλία το λέει ότι για πάρα πολλά χρόνια είχε και την απλή αναλογική με τα καλά της και τα κακά της. Και παρόλα αυτά αναπτύχθηκε η χώρα και είχε και προβλήματα. Τι λέω τώρα? Και δεν παραμένω και δρόμους και έργα και άλλα, και άλλα πολλά. Και να είναι μία από τις 7 οικονομίες του κόσμου κτλ. Σήμερα λοιπόν και πιο πριν, όχι μόνο τώρα, η δικιά μου γνώμη πρώτα ως πολίτης επανέρχομαι, είναι ότι πρέπει όταν κάποιος ψηφίζει να βλέπει μία πλήρη θητεία μιας κυβέρνησης, είτε είναι της δεξιάς, είτε είναι του κέντρου, είτε είναι της κέντρου αριστεράς, δεν ξέρω ποια είναι της αριστεράς και πάει λέγοντας. Θα μου πει ο άλλος, το λες αυτό τώρα γιατί η κυβέρνηση είναι ο ΣΥΡΙΖΑ και είναι και η ΑΝΕΛ. Όχι. Το λέω γιατί αν θυμηθείτε έγινε μια συζήτηση ανάλογη, τότε με άλλα χαρακτηριστικά και από την τότε κυβέρνηση της κεντροδεξιάς και λοιπόν άλλων δυνάμεων, που έλεγε μα δεν μας αφήνετε ρε παιδιά, φωνάζετε πολύ, θέλετε να έρθετε στην κυβέρνηση κτλ. Και βλέπουμε να επαναλαμβάνεται από την ανάποδη το σκηνικό τώρα. Θέλω να πω, δεν πρόκειται να βάλουμε γενικώς μυαλό, αλλά λέω, βεβαίως η πολιτική στη δημοκρατία έχει γρήγορες πολλές φορές εξελίξεις και ανατροπές. Μακάρι οι ανατροπές να έρχονται από τα μείζωνα και όχι από σχεδιασμούς στο τραπέζι ή κάτω από το τραπέζι. Τι θέλω να πω? Επειδή έρχεται η εκλογή του ηγέτη της κέντρο-αριστεράς, δεν ξέρω πώς θα την πούνε, μην πω τώρα και στην ανάλυση αυτή, ούτε είπαμε πριν για τους υποψηφίους, και δεν το λέω τώρα. Ο καθένας δικαιούται να λέει ό,τι θέλει και να σχεδιάζει ό,τι κάνει και να διεκδικεί ό,τι θέλει. Δεν σου άρεσε το σοσιαλιστικό κέντρο? Δεν μου άρεσε εμένα. Μα γενικά εμένα δεν μου άρεσε και στον χώρο της αριστεράς να λέει κάποιος και να μην εννοεί, για να συνεννοούμαστε. Και εγώ γενικά δεν λέω χοροπηδώντας ότι είμαι ο κομμουνιστής, ο αριστερός, όπως και κάποιοι υπουργοί της κυβέρνησης και πάει λέγοντας. Ας αποδεικνύει ο καθένας ότι είναι πρώτα δημοκράτης και αποτελεσματικός και μετά θα δούμε τα επόμενα. Γιατί είναι μακριά υπόθεση αυτή η ιστορία. Πάντοτε λέγαμε ότι είναι μακριά υπόθεση, όποιος είχε σωρά στα σφρένα. Γιατί οι δημοκρατίες ακόμα ελληματικές είναι. Είτε είναι αστικές, είτε είναι πάντα, άλλου τύπου. Με φεύγεις όμως. Λέω λοιπόν τώρα. Ποια είναι η ουσία της υπόθεσης? Η ουσία της υπόθεσης είναι ότι με τεχνικές που προσπαθεί να κάνει τώρα η Δημοκρατική Συμπαράταξη, η Νέα Δημοκρατία, νομίζω είναι και λαθεμένες και ζημία κάνουν. Γιατί η ουσία του προβλήματος και για την κυβέρνηση δεν είναι πόσα νομοσχέδια θα περάσει. Είναι με τι ορίζοντα και με τι πολιτικές επιλογές θα πείσει κόσμο που την ψήφισε ότι έχει νόημα να συνεχίσει. Ναι. Αλλιώς, αν αύριο ένα νομοσχέδιο περάσει ή δεν περάσει, μείζονος ή ελάσσονος σημασίας ή δεν δηλωμένη, δεν θα κρυφθεί έτσι. Άλλωστε, ξέρετε ότι υπάρχει το όπλο της μορφής, είτε για υπουργό, λέω ένα παράδειγμα, είτε για την κυβέρνηση. Έχουμε τα κοινοβουλευτικά εργαλεία. Αν είναι απλά επικοινωνιακό, πάντα για όλους ισχύει, λέω εγώ, και να με θυμηθείς κάτω το αυτό και για πέντε χρόνια μετά. Όμως μια συγκεκριμένη και για πέντε χρόνια πριν. Εδώ υπάρχει μια συγκεκριμένη στόχευση. Να αναδείξουν υπαρκτά ζητήματα. Δεν τα αναδείξει κατά τη γνώμη μου. Γιατί δεν είχαμε και προηγούμενα παραδείγματα? Παιδιά, πάτε. Είχαμε προηγούμενα παραδείγματα. Ερωτώ δηλαδή τώρα, είναι δυνατόν να είμαστε όλοι, ας το πούμε, στο θέμα του γάμου των ομοφυλοφίλων, είτε ως πολίτες να έχουν την ίδια άποψη, είτε ως βουλευτές ή οτιδήποτε? Μπορεί ο άλλος να πει ότι εγώ στο όνομα του να ρίξω μια κυβέρνηση, νομίζω ότι θα τη ρίξω, θα αποδείξω τι? Ότι δεν ξέρουμε ότι η ΑΝΕΛ είναι, ας το πούμε, μια πλευρά δεξιά, κεντροδεξιά, όπως θέλετε πέστε, με συγκεκριμένες θέσεις σε μια σειρά ζητήματα? Δεν είναι. Και έχουν διαφοροποιήσεις. Γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ είναι όλος πακέτο? Για το λόγο που το κάνει το άλλο κόμμα, για αυτό που είναι η άλλη πλευρά.
Αν ο άλλος είχε, στη συγκεκριμένη περίπτωση, δηλαδή αν έλεγχαν αγαθές προθέσεις από αυτού, αγαθές προθέσεις ξαναλέω, και όχι πρόθεση να ψηφίζουν οι άλλοι αυτά που δεν ψηφίζουμε εμείς, για να βγαίνουμε μετά και να κάνουμε άγρα ψήφων, σε όποιο κομμάτι και αν νομίζω ότι τοποθετείτε, τότε θα μπορούσαμε να το συζητήσουμε από αυτή την έννοια. Εγώ δέχομαι δηλαδή και άκουσα και παρακολούθησα πολύ προσεκτικά και τη διαρροή, αν θέλεις, για να μιλάμε και δημοσιογραφικά, από το Μαξίμου ως αντίδραση σε αυτό που έκανε η Νέα Δημοκρατία. Και ότι, κοιτάξτε να δείτε, προοδευτικά νομοσχέδια έρχονται και θα είσαστε εμπόδιο που δεν θα ψηφιστούν. Ναι. Είναι μια πολύ ωραία επικοινωνιακή τακτική. Απ' την άλλη όμως, στις κοινοβουλευτικές δημοκρατίες, όπως πολύ σωστά είπες, όταν κάνεις και μια συγκυβέρνηση, αναλαμβάνεις και την ευθύνη αυτών που κάνεις. Για να μην θυμηθώ την περίπτωση του Φώτη του Κουβέλη, ο οποίος ανέλαβε την ευθύνη και ψήφιζε πράγματα τα οποία δεν ήταν στη δική του ιδεολογική πλευρά και τον λέγανε μάλιστα το αριστερό δεκανίκι του ακροδεξιού Τσίπρα και πήρε και ένα βάρος, αν θέλεις, πολιτικά και το πλήρωσε αυτό το βάρος. Για να βοηθήσω όσους... Που το έκανε όμως έντιμα, κατά τη γνώμη μου, εκείνη τη στιγμή. Οι ΑΝΕΛ δεν το κάνουν έντιμα, κατά τη γνώμη μου, και εδώ και ένα χρόνο, γιατί όλοι παρακολουθούμε τη Βουλή, κάθε φορά που έρχεται ένα πράγμα το οποίο τους ενοχλεί και θεωρούν ότι πειράζει αυτό το, τη δεξαμενή ψηφοφόρο στην οποία ψαρεύουν, θεωρούν ότι θα μου το ψηφίσει το άλλο κόμμα και γελάνε κιόλας. Δεν θέλω να πάρω τον λόγο από άλλους, αλλά να βοηθήσω λίγο τη σκέψη όλων και να φανούν για την και οι κοινοβουλευτική δημοκρατία, και οι συγκλήσεις. Είπα την τυχαία, την Ιταλία, όχι τυχαία. Είπα ότι είχε απλή αναλογική. Φέρω το φρέσκο παράδειγμα της Ιταλίας. Αλλάζει τον εκλογικό νόμο. Και ο εκλογικός νόμος δεν ψηφίζεται απλά από το πλειοψηφών κόμμα. Mm-hmm. Παρότι έχει ισχυρή αντιπολίτευση, από εδώ είναι ο Μπερλουσκόνη, από εδώ είναι κάτι άλλη δεξιά, από εκεί είναι οι οικολόγοι, από εκεί είναι ο Γκρίλο και πάει λέγοντας. Και όμως και η τροποποίηση του νέου εκλογικού νόμου θα γίνει με τέσσερα κόμματα. Παρότι θα μπορούσε ο κυβερνών Τζεντιλόνι ως πρωθυπουργός, mm-hmm. στην ουσία από πίσω είναι ο Ρέντσι κτλ. Τα ξέρετε αυτά. Το λέω για όσους μας βλέπουν και συζητάμε. Εγώ λέω ότι για ένα τόσο κρίσιμο θέμα, να θυμίσω, θα μπορούσε να πέσει η κυβέρνηση εδώ έτσι όπως λειτουργεί η Βουλή, ασχέτως της συγκυρίας της χρονικής ή της πολιτικής. Άρα θέλω να θυμίσω σε όσους μας βλέπουν, γιατί εγώ έχω αγωνία για τη δημοκρατία μας. Γιατί μπορεί να λέμε διάφορα, αλλά η δημοκρατία πρέπει να ισχυροποιείται ακόμα και μέσα από τις αντιθέσεις και μέσα από τις συγκρούσεις των κομμάτων, τις κοινωνικές κτλ. Αλλά να καταλαβαίνει και ο άλλος και γιατί συγκρούεται ή γιατί έχει αντίθεση και τι επιδιώκει. Ποια πολιτική σταθερότητα θέλουμε. Την πολιτική σταθερότητα, τη φόμπη ζου ή αυτή που στεριώνεται σε πυλώνες δημοκρατικούς, εξουσιών διαφορετικών, χωρίς διαπλοκή, χωρίς υποταγή, ναι. χωρίς κουμπά, πατάω κουμπάκι και χοροπηδάει ο Παυλόπουλος ή εγώ ταρπάζω από το διπλανό. Με ξέρεις τι λέω τώρα. Διαθέσεις όμως πολιτικές. Ναι, αλλά επειδή ακόμα άλλο είμαστε λίγο χήμα. Άλλο είμαστε λίγο χήμα. Άλλο κομματικές. Ναι, επειδή είμαστε λίγο χήμα, λοιπόν, λέω, σε αυτή τη συγκυρία και πολιτικά, αυτό που πρέπει να συζητάει ο κόσμος πρώτα, να καταλάβει μετά. Τι επιδιώκει ο καθένας με αυτό που εκπορεύει ως σύνθημα ή ως συγκυριακή πολιτική τακτική. Ναι. Θεμητά είναι όλα στη δημοκρατία. Δεν πάω να παίξω έξυπνος. Θα ακούσουν όλοι οι απόψεις, θα δουν τις εξελίξεις. Αλλά αυτό είναι χαμηλό παιχνίδι. Ακόμα και για τη συγκυβέρνηση, να το πω ανάποδα, ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ, αλλά πολύ περισσότερο για την αντιπολίτευση. Δεν έχουμε βάλει μυαλό. Πολύ. Αν θέλουμε να λύσουμε κάτι και στη συγκυρία που λέμε ότι πάει να βγει η οικονομία από κάπου, έστω με αυτά τα αλλαγμένα της κυβέρνησης ή δεν ξέρω άλλων δυνάμεων, αλλά να δούμε την ουσία. Πώς θα εξασφαλίσουμε οικονομική, κοινωνική και πολιτική σταθερότητα. Σωστό. Με ορατές τις αντιθέσεις, αν είναι πραγματικές, γιατί και εγώ βάζω τη φανέλα του Ολυμπιακού, εσύ του Πανιωνίου, ποιος τον έγινε, δεν θυμάμαι, ο άλλος του ΠΑΟΚ και τα άλλα. Και κοροϊδευόμαστε, γιατί υπάρχει και ένα παιχνίδι στις δημοκρατίες πολλές φορές, που αν γίνεις απλά χρήστης των δημοκρατικών δικαιωμάτων, να πω και παραπάνω ζητήματα, λέμε τώρα για την ηλεκτρονική ψηφοφορία. Δεν είναι θέμα μόνο για το Πασόκ αυτό και τη συμπαράταξη. Ευρύτερο θέμα δημοκρατίας. Στη Γερμανία αυτή τη στιγμή θα ψηφίσουν, ήδη ψηφίσανε με επιστολική ψήφο, ναι. και θα ψηφίσουν και με ηλεκτρονική ψήφο. Αλλά με τι εγγυήσεις και διασφαλίσεις. Η Vodafone είδατε τι σου απάντησε εδώ. Σωστά, ναι. Αλλά ας την Ελλάδα, να ξαναφέρω την Ιταλία. Αυτή τη στιγμή το κόμμα του Γκρίλο που ενδεχομένως μεθαύριο θα γίνει κυβέρνηση, αν δεν ξέρετε, το λέω για όσους μας βλέπουν, εσείς το ξέρετε, ο κόσμος, έχει λίγα μέλη, αλλά ψηφίζουν ηλεκτρονικά συνέχεια. Εκλέγει ηγέτη και αυριανό υποψήφιο πρωθυπουργό. Ήταν για να γίνει για μία μέρα, κράσανε το σύστημα και καλύτερο από τα ελληνικά συστήματα, τα δοκιμαστέντα ή τα υποδοκιμήν, και αναγκαστήκαν να δώσουν για μία μέρα παράτηση και ξέσπασε τώρα τεράστια συζήτηση ναι. ότι αλλοιώθηκαν τα χαρακτηριστικά και σου λέει κράσανε γιατί. Γιατί έπαιρνε πολλά ο Ραβανός, λίγα ο Στούμπος, τίποτα ο άλλος, τι έγινε. Και τώρα υπάρχει ένα θέμα, ξαφνικά τους δημιουργήθηκε ζήτημα
Γιατί πράγματι ετοιμάζονται για τις 6 μήνες, λέμε τώρα για τη Γερμανία, είναι οι τελικές συνθήκες. Εξίσου κρίσιμες. Εξίσου. Πάμε στον Άρη τώρα, Πανώ, και τον Γιώργο Χουλαδάκη. Εγώ θα πιάσω το νόημα και που το άφησε ο κύριος Τούμπος. Θα το πω λίγο διαφορετικά.